Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας Εποχική Τριχόπτωση. Τι είναι αυτό, γιατί μαντάνε τα άλογα μας. Σήμερα θα το μάθουμε, αλλά και θα το ονομάσουμε όμορφα αλλαγή τρίχας αλόγου. Τι είναι αυτό, γιατί συμβαίνει, πού μας χρειάζεται, πότε και πόσες φορές του χρόνου συμβαίνει, πόσο καιρό κρατάει, χρειάζεται το ζώο βοήθεια την εποχή που αλλάζει τρίχα, μήπως πρέπει να το κάνουμε πιο συχνά μπάνιο ή μήπως πρέπει να του δώσουμε χάπια για παράσιτα, πώς θα ταΐζουμε το άλογο ή τα άλογα μας αυτήν την εποχή. Όλα αυτά θα μάθουμε και θα ρωτήσουμε έναν ειδικό σε αυτά. Αλλαγή τρίχας στο άλογο. Πότε γίνεται? Ήδη τώρα την άνοιξη, με το θέμα της αλλαγής του καιρού, από το χειμώνα προς την άνοιξη, προς το καλοκαίρι, και αλλάζουμε την τρίχα. Άλλα ζώα γυλένται κάτω και την αλλάζουν την τρίχα, άλλα που τα έχουμε δεμένα τα κάνουμε με τη βούρτσα, για να φύγει η τρίχα για να μπει καινούργια. Ράτσα αλόγου παίζει ρόλο στην αλλαγή τρίχας. Όχι, κανένα ζώο. Δηλαδή η αλλαγή τρίχας Γίνεται πάντα σε όλα τα ζώα κάθε άνοιξη σε όλα τα ζώα. και κάθε φθινόπωρο. Και πόσο καιρό κρατάει η αλλαγή τρίχας στο άλογο? Από 5 μέρες έως 15. Αν το μάκρος και η πυκνότητα τρίχας αλόγου εξαρτάται από πολλά παράγοντα, σαν ράτσα, φύλλο, κλίμα, ηλικία αλόγου, αλλά και τρόπο διαβίωσης ή αποκατάσταση υγείας ζώου, οπότε η αλλαγή τρίχας είναι δεδομένο και συμβαίνει 2 φορές του χρόνου. Χρειάζεται βοήθεια το άλογο για να αλλάξει τρίχα. Θέλουμε να το ξύνουμε περισσότερο, να το κτηνίζουμε. Μόνο τα άλογα που είναι δεμένα. Τα που ζουν στο στάβλο δηλαδή. Που τα έχει στο στάβλο μέσα, που τα έχει δεμένα. Αυτά θέλουν φροντίδα για να αλλάξει η τρίχα πιο γρήγορα. Αν όμως είναι ένα άλογο που ζει ελεύθερο στο κοπάδι και έχει παρέα, Αλλάζει μόνο του. βοηθάνε μεταξύ τους, ναι. Μεταξύ τους γυλαίεται κάτω και την αλλάζει την τρίχα μόνο του από τη φύση. Και γιατί μερικά άλογα όμως όταν αλλάζουν τρίχα, χώρια που φαίνονται πολύ άσχημα αυτή την εποχή, τους πέφτουν οι τρίχες κομμάτια, όχι όμορφα. Δεν είναι παρασιτωμένα καλά. Και τι χρειάζεται τότε? Παρασίτωση. Θα κάνουμε παρασίτωση στα άλογα για να αλλάξει την τρίχα πιο γρήγορα. Εάν είναι ελεύθερο στη φύση και τρώει πράσινο, είναι πιο γρήγορα η τρίχα να αλλάξει και να είναι πιο όμορφο το ζώο. Το άλογο, το μουλάρι, το γαϊδούρι. Οπότε παρατηρούμε ότι πολλά πράγματα παίζουν ρόλο στην αλλαγή τριχώματος αλόγου. Αν ο καιρός δεν είναι σταθερός, πότε κάνει πιο κρύο, πότε βρέχει, όλα αυτά λιγάκι φρενάρουν την τριχόπτωση και αυτές τις μέρες το ζωάκι μας φαίνεται χάλια. Τότε μεγάλη προσοχή να μην σας δει άσχετος σε θέματα αυτά άνθρωπος και παίζει ήρωας της χρονιάς, καταγγέλνοντας εσάς σαν ιδιοκτήτη που δεν προσφέρει την ιατρική βοήθεια στο άρρωστο άλογο. Επαναλαμβάνω ότι είναι φυσιολογική η κατάσταση για το ζώο, δεν σημαίνει ότι είναι άρρωστο ή απεριποίητο. Αλλά καμιά φορά όντως, αν βλέπουμε ότι η αλλαγή τρίχας αργεί, γίνεται περίεργα, άσχημα, ζώο αδυνατίζει, τότε η αιτία μπορεί να είναι τα παράσιτα, σκουλίκια. Και θα δώσετε πάστα, θα κάνετε ένεση, θα δώσετε σκόνη, θέμα δικό σας. Το αποτέλεσμα θα δείτε εσείς. Η επόμενη ερώτηση είναι αν μπορούμε να κάνουμε μπάνιο, να πλένουμε το άλογο μας την ώρα που αλλάζει τρίχα. Δεν είναι καλό για να το πλύνεις. Τι συμβαίνει, μπορεί να αρρωστείς? Θα κάνει πιο πολύ καιρό να αλλάξει την τρίχα. Μόνο για χτένισμα με τη βούρτσα μπορείς να το βοηθήσεις. Τέλεια. Και πώς καταλαβαίνουμε ότι είναι αλλαγή τρίχας και δεν είναι κάποιο εξωπαράσιτο?
Η αλλαγή τρίχας φαίνεται με το χέρι. Βάζεις το χέρι πάνω και μένει στο χέρι πάνω, βρεγμένο το χέρι. Τώρα χαϊδεύεις το άλογο και φαίνεται η τρίχα. Και δεν είναι παράσιτα. Αν έχει παράσιτο δεν βγαίνει η τρίχα πάνω στο χέρι. Και όταν ας πούμε είναι παράσιτο και το έχουν μάθει ότι είναι παράσιτο. Τριχοφαγάς για παράδειγμα. Το κάνουμε θεραπεία για τριχοφαγά. Δηλαδή πρέπει να πάμε στο κτηνίατρο. Πρέπει να το κάνεις, να έρθεις κτηνίατρος, να το κάνει θεραπεία ή να το κάνεις μόνο τους, κάποιος που ξέρει. Τριχοφάγος συμβαίνει πολύ σπάνια και περνάει εύκολα στα άλογα, γιατί πάνω απ' όλα είναι καθαρά ζώα. Αν κόλλησε το άλογο σας μύκετα τριχοφαγά, είναι ιός, είναι μύκετες, τότε πάει να πει ότι ο χώρος που ζει άλογο είναι βρώμικος, με υγρασία, σκοτάδι και είναι η αιτία της αρρώστιας. Περνάει όπως είπα εύκολα, αλλά αν η μόλυνση είναι μεγάλη θα χρειαστείτε βοήθεια κτηνίατρου. Τι γίνεται με το τάισμα λόγω αυτήν την εποχή? Χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη τροφή? Αν είναι κλεισμένα χρειάζεται ιδιαίτερη τροφή, γιατί είναι από το χειμώνα προς το καλοκαίρι και αλλάζουν οι μύσεις από τα ζώα. Μαλακαίνουν οι μύσεις από τα ζώα. Το χειμώνα είναι πιο σφιχτή, το καλοκαίρι είναι πιο μαλακή. Με την αλλαγή του καιρού που γίνεται. Γίνεται το χειμώνα προς την άνοιξη και το φθινόπωρο προς το χειμώνα. Κάνουν αλλαγή τα ζώα, την τρίχα. Το χειμώνα για να έχουν ζέστα βγάζουν πιο πολύ τρίχωμα και το καλοκαίρι το πετάνε το τρίχωμα το πολύ και έχουν πιο τέτοιο να παίρνουν αέρα. Πιο μαλακό τρίχωμα για να παίρνουν αέρα. Κάνουν το κουντί την τρίχα το καλοκαίρι. Έχουμε και λέμε, η τριχόπτωση που γίνεται την άνοιξη είναι αλλαγή τρίχας, συμβαίνει 2 φορές του χρόνου, την άνοιξη και το φθινόπωρο, είναι φυσιολογικό, δεν χρειάζεται το ζώο ιδιαίτερη βοήθεια αυτήν την εποχή, ούτε το ειδικό τάισμα. Χρειάζεται ελευθερία, στιγνή λιβάδα για να κυλιέται, χρειάζεται άλογο για παρέα αν γίνεται, χρειάζεται λίγο χτένισμα σε σημεία που δεν φτάνει να καθαρίσει μόνο του. Μόνο αν βλέπουμε ότι τρίχα δεν πέφτει ή αλλάζει κάπως δύσκολα, τότε τσικάρουμε για εσωτερικά και εξωτερικά παράσιτα. Σας εύχομαι η μέρα σας να πάει καλά, το άλογο σας να είναι γερό και χαρούμενο. Κάντε like και εγγραφή, αφήστε όμορφο σχόλιο, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.